Και ψάρι. Δεν πίστευαν στα μάτια τους οι ψαράδες της λίμνης Βόλβης όταν ένας συνάδελφός τους έπιασε ψάρι που ζύγιζε 50 κιλά. Μια ζωή ψαράδες, όπως λένε, ποτέ κανείς δεν είχε βγάλει ψάρι μεγαλύτερο από 30 κιλά. Για αυτά τα χρόνια, ας πούμε, είναι σπάνιο. Εδώ, εντάξει, γρυβάρια έχει 12-18 κιλά, 20 κιλά. Το ψάρι γίγας ανήκει στην σπάνια ποικιλία Silver και επιστημονικά θεωρείται εξαφανισμένο. Δεν αναπαράγεται στα φυσικά συστήματα και γι' αυτό τον λόγο βρεθήκαν μόνο τα 10 άτομα, 3. Όπως κάθε μέρα, ο Χρήστος Κυρατζάκος, επαγγελματίας ψαράς, μάζευε τα και όταν κατάλαβε ότι η ψαριά του ήταν ασυνήθιστα βαριά. Νόμιζα ότι ήταν κάποια φερτή ύλη, η οποία κόλλησε πάνω στο δίχτυ. Στο μάζεμα όμως, αφού ήρθε και πάνω, το είδα ότι ήταν ψάρι τελικά. Ύστερα από μεγάλη προσπάθεια έβγαλε από τα νερά το πελώριο ψάρι. Πρωτοφανέσα. Ναι. Δεν έχουν ξαναδεί τέτοια ψάρια. Ήταν, σου λέω, το μεγαλύτερο αυτού του είδους που έχει βγει μέχρι τώρα. Αμέσως ειδοποίησε φίλους και γνωστούς οι οποίοι έσπευσαν στην ακτή. Βλέπω ένα ψάρι περίπου στο μέτρο. Το υπολογίσαμε γύρω στα 50 κιλά, όντως ήταν 53. Το συγκεκριμένο είδος ψαριού δεν αποτελούσε μόνιμο κάτοικο της λίμνης Βόλβης. Οι ψαράδες το μετέφεραν πριν από 20 χρόνια με τη μορφή γόνου και από τότε ελάχιστοι μέχρι σήμερα το έχουν δει. Η Βόλβη έχει μετατραβεί πλέον σε ένα ξεχωριστό υγροβιότοπο όπου διαβιούν εκτός από σπάνιες ποικιλίες ψαριών και μοναδικά πουλιά. Είναι ένας παράδεισος, 40 λεπτά μόνο από το κέντρο της Θεσσαλονίκης, μια περιοχή που ήδη αποτελεί πόλο έλξης για πολλούς κατοίκους της Θεσσαλονίκης αλλά και της Βόρειας Ελλάδας. Εκεί κάπου στις όχθες της θα δείτε να βόσκουν και να τρέχουν και νεροβούβαλα, ένα επίσης προστατευόμενο είδος ξακοστό για το κρέας και το γάλα του.